Μία ακόμη μεγάλη αποκλειστικότητα του Star, η Lady Gaga στη Σαντορίνη. Η διάσημη τραγουδίστρια, το νούμερο 1 της παγκόσμιας μουσικής σκηνής, η Lady Gaga, μιλάει στο Star ελληνικά. You going to the islands? Ναι. Ναι. You say ναι? Ναι, ναι. You are half Greek? I know I'm Italian. Italian. So, have a nice flight. Have a good vacations. You... Καλά. You know any other Greek words? Ευχαριστώ. Εμείς σε ευχαριστούμε, Lady Gaga. Η εκκεντρική τραγουδίστρια βγήκε από το πίσω μέρος του ξενοδοχείου που διέμενε Σαντορίνη. Αν και είχε στηθεί ολόκληρη επιχείρηση παραπλάνησης για να μην την εντοπίσουμε. Hello, welcome to Greece. You are so great. You are so wonderful. This is a present from me. My name is Nikos, and I want you to remember me. Thank you. You like to spend your time here in Santorini? Yes, thank you. Η Lady Gaga δεν αποχωρίστηκε το ιδιαίτερο και κεντρικό της ντύσιμο. Γδύσιμο καλύτερα. Με μαύρο εσώρουχο και ένα ανοιχτό φόρεμα που ευτυχώς δεν έκρυβε το καλύγραμμο σώμα της μικροσκοπικής τραγουδίστριας, χρυσή ζώνη και τα παπούτσια υπερπαραγωγή, έκανε την εμφάνισή της μπροστά μας. Πώς όμως φτάσαμε μέχρι εκεί? Στην Κρήτη τη σκεύασαν 4-5 άτομα μόνο και μόνο για να μην τη δούμε. Την κάναμε. Στη Σαντορίνη την κάναμε την ώρα που έκανε βροχοθεραπεία. Πώς θα ξεφύγει λοιπόν η Lady Gaga από το Star? Μόνο με έναν τρόπο. You are the most difficult assignment I have with a celebrity here in Greece. Το προηγούμενο βράδυ κατάφερε να μας ξεφύγει, μπαίνοντας γρήγορα στο βαν που χρησιμοποιούσε για τις μετακινήσεις της. Hi! Lady Gaga! Hi, how are you? Lady Gaga! Αλλά τελικά δεν ξέφυγε. Η Lady Gaga ανέβηκε στο ελικόπτερο και πριν μπει είπαμε να περάσουμε μια οντισιόν, μπας και μας πάρει μαζί της. Don't call my name, don't call my name. Huh? Thank you very much. Η Lady Gaga φόρησε την κάσκα επικοινωνίας και ήταν έτοιμη για την απογείωση. Σίγουρα δεν θα ξεχάσει τη διαμονή της Σαντορίνη. Don't call my name. Δεν θα το λέει το όνομά μου στα σίγουρα, έτσι. Θα ακούει τσίλι και θα τρέχει τώρα. Όσο εντυπωσιακή είναι από τότε που έγινε παγκοσμίως γνωστή, τόσο εντυπωσιακή ήταν και η αναχώρησή της. 3 μέρες βρήκε τον πελάτη της. Δεν έπρεπε κάτι να κάνει να μας εκδικηθεί? Κάτω από ποιες συνθήκες κάνουμε τη δουλειά μας. Lady Gaga. Αυτή είναι η εκδίκηση της Gaga. Αυτή είναι η εκδίκηση της Gaga. Χάλια γίναμε.